Έχω φέρει μαζί μου αυτό το τετράδιο. Να το δείξω. Άδειο, ωραία. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε ένα άλμπουμ για γραμματόσημα. Ο πιο εύκολος, μάλλον ο πιο δύσκολος τρόπος είναι να πάρουμε το γραμματόσημο, να το σαλιώσουμε και να το κολλήσουμε, έτσι δεν είναι? Ναι. Αλλά για να βάλουμε όλα αυτά τα γραμματόσημα θα μας πάρει πολλή ώρα. Ναι. Οπότε θέλω να με βοηθήσεις, πάρε το μαγικό ραβδάκι. Το σπασες. Δεν πειράζει. Εμείς οι μάγοι δεν χρειαζόμαστε τέτοια. Λοιπόν, θέλω να περάσεις το χέρι σου από πάνω και να πεις ότι θέλω να γίνει ένα άλμπουμ για γραμματόσημα. Θέλω να γίνει ένα άλμπουμ με γραμματόσημα. Για να δούμε. Απίστευτο. Χειροκρότημα. Και το όνομά σου? Μιχάλης. Ένα χειροκρότημα πιο δυνατό στο Μιχάλη. Λοιπόν. Μιχάλη, κι άλλο έχουμε? Έχουμε και συνέχεια. Ωραία. Θέλω να κολλήσουμε τα γραμματόσημα. Ο φίλος μας? Ο Θοδωρής. Θοδωρή, πάρε τα γραμματόσημα στο χέρι σου. Πάρε όσο πιο πολλά μπορείς. Πάρε και εσύ, Μιχάλη. Λοιπόν, θα κάνω εγώ μια σκισμή μέσα στο τετράδιο και θέλω να ρίξετε μέσα τα γραμματόσημα. Ρίξε, Μιχάλη, και εσύ, Θοδωρή. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θοδωρή, παίρνα και εσύ το χέρι σου από πάνω και πες θέλω να κολληθούν όλα τα γραμματόσημα. Θέλω να κολληθούν όλα τα γραμματόσημα. Λοιπόν, θα δείτε. Μπράβο, Θοδωρή, τα κατάφερες. Φτιάξαμε ένα ολόκληρο άλμπουμ για γραμματόσημα. Τώρα πώς έγινε ρε παιδιά αυτό? Έλα.